Μια κλίση εδώ, SV1 Eco Sierra, κάθετος 3 από περιοχή Ζαχάρος. Εδώ είναι ο SV3 Bravo Eco Foxtrot από Πύργο στα 23 εκατοστά. Σταύρο, αν με ακούς, πάρε over. Καλησπέρα ξενοφόντα, σε ακούω πάρα πολύ καλά. Εδώ στο Kilo Mike 07 Uniform Lima και το μικρόφωνο σε σένα. Οκ, Σταύρο, θαυμάσιο σήμα, 9+40 προς 50, τέλειο, πολύ καλό, από το ICOM IC 1271α και 19 Element Yagi. Το coaxial είναι Andrew Helix, μισή σύντσας, 25 μέτρα και νομίζω ότι πάρει και τα καλά. SV1 Eco Bravo Sierra κάθετος 3, περιοχή Ζαχάρος, SV3 Bravo Eco Foxtrot από Πύργο στο Kilo Mike 07 Romeo Quebec over. Πάρα πολύ ωραία ξενοφόντα, 8 μονάδες έρχεσαι εδώ σε μένα, πάρα πολύ καλά. Εδώ είναι το ICOM το 910, 8,5 W ισχύ, η κεραία είναι η 19 η DX Signal και η στραμμένη προς τη μεριά σου και το καλώδιο το EcoFlex το 15. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πολύ εδώ για το τεστ εδώ στα 23 εκατοστά και το μικρόφωνο σε σένα. Ο Sierra Victor 1 Eco Bravo Sierra κάθετος 3 περιοχή Ζαχάρος για τον Sierra Victor 3 Bravo Eco Fox περιοχή Πύργου. Οκ, θαυμάσια Σταύρο, πάρα πολύ ωραία. Ευχαριστώ για τη δοκιμή, έχει καταγραφεί, πολύ καλό το σήμα και ευχόμαστε σε καλύτερες δοκιμές, καλύτερες επιδόσεις. Πολλά 73. Ο SV3 Bravo Eco Fox από Πύργο στα 23 εκατοστά, clear. Γεια χαρά. Σε ευχαριστώ πολύ ξενοφόντα για τη συνομιλία, πιστεύω θα τα ξαναπούμε. Ο Sierra Victor 1 Eco Bravo Sierra για τον Sierra Victor 3 Bravo Eco Fox πολλά 73, ευχαριστώ για τη συνομιλία.